Καλησπέρα σας. Και καλημέρα σας. Στροφή στο τέταρτο και πάμε. Είμαστε εδώ με την Ελπίδα Και με το Σταύρο. και είμαστε το podcast του Τετάρτη Γυμνασίου Χαριλάου Από το Γ1. και μαζί θα ακούσουμε τα νέα του Τετάρτη Γυμνασίου Χαριλάου. Σε πες μου, Ελπίδα, πού πήγε η χοροδία του σχολείου μας? Την Παρασκευή στις 13 Φεβρουαρίου το σχολείο μας επισκέφθηκε την Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης. Τα παιδιά παρακολούθησαν τη γενική πρόβα και είδαν από κοντά τον κορυφαίο βιολίστα της Φιλαρμονικής του Βερολίνου, Μάτε Σούτς. Έχω να πω κι εγώ κάτι. Πήραμε βαθμούς. Μερικά παιδιά το ευχαριστηθήκανε, μερικά παιδιά όχι, αλλά δεν πειράζει, έχουμε και το τέταρτο και το δεύτερο τετράμινο μπροστά μας. Λοιπόν, στις 24 Φεβρουαρίου οι μαθητές της περιβαλλοντολογικής ομάδας ξεναγήθηκαν στο Μουσείο Ίδρυψης Θεσσαλονίκης. Και τώρα από το καλό πάμε στο καλύτερο. Ωραίο, για πες, Ελπίδα. 18 με 20 Φεβρουαρίου η τρίτη γυμνασίου βρέθηκε στην Αθήνα. Ναι, ο πρώτος μας προορισμός ήταν το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που είναι ένας κοινοφιλής οργανισμός και αποτελεί κέντρο παιδείας, τέχνης, αθλητισμού και αναψυχής. Πού πήγαμε, Ελπίδα? Επίσης επισκεφτήκαμε την Ακρόπολη και το Μουσείο της Ακρόπολης. Είδαμε πολλά ευρήματα από τις ανασκαφές. Και ένα απόγευμα επισκεφτήκαμε το Μουσείο Κοτσανά. Επισκεφθήκαμε μια ταβέρνα το Μαυρέλι και το μόνο που είχα να πω είναι χορός και τραγούδια. Και βέβαια επισκεφθήκαμε τη Βουλή. Μπήκαμε στο κτίριο της Βουλής και στην κεντρική αίθουσα συνεδριάσεων, στην αίθουσα εκθεμάτων του Συντάγματος και από ό,τι κατάλαβα πολλά παιδιά ενθουσιάστηκαν. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πολύ ωραία για αυτή την εκδρομή, αλλά αυτό που μας μένει είναι Οι νέες γνώσεις και τα νέα πράγματα που είδαμε, αλλά και βέβαια η καλή παρέα και οι πλάκες στο λεωφορείο, ειδικά στο γυρισμό. ήρθε η ώρα να δούμε το σχολείο κάπως διαφορετικά. Στροφή τέταρτο, δεν είπαμε? Μόνο που σήμερα έχουμε μαζί μας και μια καλεσμένη, τη Μαρία. Γεια σου, Μαρία. Καλησπέρα και από μένα. Είμαστε εδώ με τη Μαρία για να κουβεντιάσουμε πράγματα που δεν συνηθίζουν το σχολείο. Για πες μας, Μαρία. Υπάρχουν πολλά παιδιά στο σχολείο μας, τα οποία τους ενδιαφέρουν και άλλες δραστηριότητες, εκτός από τα συνηθισμένα, ιστορία, φυσική και αρχαία. Συμφωνώ, αλλά τι εννοείς ακριβώς? Έλες ρε Σταύρο, τι δεν καταλαβαίνεις, εννοώ ότι πολλοί έφηβοι από το σχολείο μας τους αρέσει πιο πολύ και τους ενδιαφέρει η μουσική και ο χορός. Α, εντάξει, τώρα κατάλαβα. Ελπίδα, μήπως θες να προσθέσεις κάτι? Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Η Ελένη Δαγλή πήρε συνέντευξη από κάποιους μαθητές που ασχολούνται με τη μουσική. Πάμε να ακούσουμε. Μαρία, πάμε. Πάμε. Καλησπέρα σας. Έχουμε δίπλα μας τον Νίκο, τη Φωτεινή και τον Γιώργο που θα μας μιλήσουν για τη μουσική που είναι κάτι που αγαπάνε πολύ. Ξεκινάμε με τον Νίκο. Ποια είναι η σχέση σου με τη μουσική? Ασχολούμαι αρκετά με τη μουσική και όχι μόνο να βγάζω μουσική, αλλά και να ακούω πάρα πολύ, αλλά βγάζω και κάποια τραγούδια έτσι πρόχειρα, αλλά τα έχω ανεβάσει στο διαδίκτυο. Από ποια ηλικία ασχολείσαι με τη μουσική? Να ακούω μουσική από πάντα νομίζω, αλλά άρχισα να ηχογραφώ και να βγάζω τραγούδια από το χειμώνα του 24. Σκέφτεσαι να ασχοληθείς επαγγελματικά με τη μουσική στο μέλλον? Είναι ο στόχος μου, τώρα θα δούμε πώς θα εξελιχθεί. Ποιο είδος μουσικής σ' αρέσει πιο πολύ? Τα πάντα. Δεν έχω συγκεκριμένο, ακούω τα πάντα πραγματικά. Θα δήλωνες ποτέ συμμετοχή στο Eurovision για να εκπροσωπήσεις τη χώρα σου? Ναι, είμαι μεγάλος φαν και είχα προσπαθήσει φέτος να πάω με τη Junior της Κύπρου, αλλά ανακάλυψα ότι δεν είναι σαν την κανονική Eurovision που πάει. Όποιος θέλει πρέπει όντως να μένει στην Κύπρο, οπότε απέτυχε αυτή η προσπάθεια. Θα έκανες ποτέ συνεργασία με κάποιον γνωστό καλλιτέχνη? Αν ναι, με ποιον? Θα έκανα, εννοείται. Από Έλληνες δεν νομίζω ότι θα έκανα με κάποιον. Το όνειρό μου είναι να κάνω με το 6ix9ine. Τι θα έλεγες σε κάποιο παιδί που θα ήθελε να ασχοληθεί με τη μουσική αλλά δεν είχε ακόμη την ευκαιρία? Να το προσπαθήσει με όποιον τρόπο μπορεί, γιατί μπορεί να μην έχει τον κατάλληλο εξοπλισμό, αλλά και με μικρό εξοπλισμό πάλι γίνεται.
Φωτεινή, ποια είναι η σημασία της μουσικής για σένα? Η μουσική είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, μιας και ασχολούμαι με αυτήν από τότε που ήμουν παιδί. Και γενικά είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Θα δίνεις ποτέ στη συμμετοχή στη Eurovision για να εκπροσωπήσεις τη χώρα σου? Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να τραγουδήσω, παίζω μουσικό όργανο, οπότε όχι, δεν θα το κάνω. Τι γνώμη έχεις για τη σημερινή μουσική και για τη μουσική παλαιότερων εποχών? Προτιμάω την μουσική παλαιότερων εποχών παρά την σημερινή μουσική, ειδικά την ελληνική σημερινή μουσική δεν μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά μερική από την σημερινή ξένη μουσική μου αρέσει πάρα πολύ και ασχολούμαι πολύ με αυτή. Θα δημιουργήσεις ποτέ ένα γκρουπ με φίλους σου που ασχολούνται με τη μουσική? Σαν συγκρότημα, ναι, θα μπορούσα, ναι. Ναι, θα το έκανα. Ποιο μουσικό όργανο παίζεις? Εγώ παίζω πιάνο. Παίζω πιάνο από τότε που ήμουνα 5 χρονών, δηλαδή έχω εξοικειωθεί πολύ με την τέχνη του πιάνου. Είναι κάτι σημαντικό για μένα, μιας και το κάνω από τόσο μικρή. Είναι κάτι που θα πρότεινα να ξεκινήσει να ασχολείται κάποιος, δηλαδή να αρχίσει να παίζει πιάνο, μιας και δεν είναι κάτι πολύ δύσκολο και είναι ένας όμορφος τρόπος για να ξοδεύεις τον ελεύθερο σου χρόνο. Ευχαριστούμε, Φωτεινή, που μας είπες τη γνώμη σου για τη μουσική. Και τώρα περνάμε στο τρίτο και τελευταίο πρόσωπο, που είναι ο Γιώργος. Από πότε ασχολείσαι με τη μουσική? Ασχολούμαι από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, δηλαδή πολύ μικρό, και ναι, δεν θυμάμαι κάποτε που δεν άκουγα, ας πούμε. Το πάντα, δεν. Θα αφιέρωνες κάποιο τραγούδι σου σε κάποιο αγαπημένο σου πρόσωπο? Όχι ιδιαίτερα, δεν ξέρω, δεν μου ταιριάζει αυτό το αφιέρωμα γενικά. Δεν... Παίζεις κάποιο μουσικό όργανο? Παίζω κιθάρα, παίζω γύρω στον 1 χρόνο και είναι αρκετά ωραία, δηλαδή περνάς ωραία το χρόνο σου, μαθαίνεις διάφορα τραγούδια που σου αρέσουν και αυτό έχει πλάκα, αρκετά ωραία. Θα πρότεινες σε άλλα παιδιά να ασχοληθούν με τη μουσική? Ναι, γιατί είναι γενικά ωραίο να ξέρεις, γιατί μπορείς αυτό που είπα και πριν, να παίζεις τραγούδια, άμα σ' αρέσει πολύ να κάνεις συγκροτήματα με φίλους και γενικά αυτό έχει. Είναι διασκεδαστικό. Έχεις ηχογραφήσει ποτέ κάποιο δικό σου τραγούδι, αν έχει επιτυχία? Όχι. Παρ' όλα αυτά, είχα βρει μερικά riffs και γενικά προσπαθώ να βρω γενικά μέλη για συγκρότημα, γιατί θέλω να βγάζουμε παροδίες από τραγούδια. Και μέχρι τώρα έχω βρει τα πάντα εκτός από μπασίστα, αλλά ναι, ψάχνουμε. Αλλά ναι, ίσως σύντομα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που συμμετείχατε στο σημερινό podcast και θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Αν η μουσική για εσάς ήταν μια εικόνα, ποια εικόνα θα ήταν? Φωτεινή. Αν η μουσική ήταν μια εικόνα, για μένα θα ήταν σαν το φως μέσα στο σκοτάδι. Νίκο. Εγώ πιστεύω ότι θα ήταν μια εικόνα με ένα ουράνιο τόξο, γιατί όπως αυτό έχει πολλά χρώματα και η μουσική έχει πάρα πολλά είδη. Γιώργο. Ένα-δυο δωμάτιο, γιατί ουσιαστικά μπορείς να το φτιάξεις και να το διακοσμήσεις όπως θες εσύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Γεια σας. Πολύ ωραία αυτά που ακούσαμε για τη μουσική. Έχουμε βέβαια στο σχολείο μας τη χοροδία και την ορχήστρα. Μάλιστα, το σχολείο μας θα πάρει μέρος στη συνάντηση χοροδιών τις επόμενες μέρες. Για να δούμε τι άλλα σχεδιάζουμε. Εκπαιδευτική επίσκεψη στο ΣΕΡΝ, ενημερώσεις σχολείων γονέων, περιβαλλοντικές επισκέψεις, συμμετοχή στο μαθητικό συνέδριο διαμεσολάβησης. Αυτά από εμάς. Αλλά αυτά θα τα περιγράψουμε στο επόμενο podcast. Αυτά από εμάς.
και γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Στροφή σε τέταρτο και γεια σας.